Αυτό που κάνω τώρα είναι εντελώς απρογραμμάτιστο. Σηκώθηκα και είπα θα πάρω τη μηχανή και θα πάω μόνος μου στη Βόρεια Εύβοια. Δεν έχω πρόγραμμα, δεν ξέρω που θα πάω. Όπου πάω. Ήλπιζα να έχει καλύτερη μέρα. Προφανώς και δεν έχει. Για κάποιο λόγο ο Ιούλιος φέτος το έχει δει Νοέμβρη. Δεν ξέρω τι παίζει, αλλά ρίξτε μια ματιά. Η Βόρεια Εύβοια συνδυάζει κατά πράσινα βουνά και πεντακάθαρες παραλίες, ορεινά χωριά και παραθαλάσσιες πόλεις. Οι επιλογές είναι πάρα πολλές, αλλά δεν είχα αποφασίσει που θα πάω. Αυτό που με ενδιέφερε εκείνη τη στιγμή ήταν να οδηγήσω τη μηχανή μου στην αγαπημένη μου διαδρομή. Φτάνοντας στο Προκόπη ήταν ήδη μεσημέρι και οι μυρωδιές από τις υπαίθριες πισταριές ήταν αρκετές για να με κάνουν να σταματήσω για το μεσημεριανό μου. Το Προκόπη είναι ένα χωριό που βρίσκεται σε μία από τις πιο όμορφες περιοχές του νησιού και αποτελεί συχνό προορισμό για μονοήμερη εκδρομή, αλλά και σταθμό για όσους ταξιδεύουν ή επιστρέφουν από τη Βόρεια Εύβοια. Αφού πήρα το μεσημεριανό μου, οδήγησα μόλις λίγα χιλιόμετρα πιο μακριά, στην κοιλάδα του ποταμού Κεραία. Κατά μήκος του δρόμου υπάρχουν πολλά μέρη για να αφήσετε το αυτοκίνητο ή τη μηχανή και να απολαύσετε το φαγητό ή τον καφέ σας κάτω από τα πλατάνια σε ένα υπέροχο τοπίο μέσα στη φύση. Μετά από λίγη ώρα ξεκούρασης, αποφάσισα να κατευθυνθώ προς τη μεριά του Αιγαίου, στην παραλία της Αγίας Άννας. Μικρός είχα περάσει πολλά από τα καλοκαίρια μου εκεί, αλλά είχα πολλά χρόνια να πάω. Οπότε ήταν μια καλή ευκαιρία να δω πόσο έχει αλλάξει το μέρος και ίσως να ρίξω και καμιά βουτιά. Στην παραλία της Αγίας Άννας έχω να έρθω πάρα πολύ καιρό. Από μικρός ερχόμουν με την οικογένεια, σε κάποιους φίλους μέναμε εδώ πέρα για πολλά καλοκαίρια. Έχω περάσει πολλά καλοκαίρια εδώ. Τον θυμάμαι αυτό το δρόμο ακόμα στενό και δύσκολο Αλλά αυτό που θυμάμαι από τότε ήταν σε εκείνο το σημείο που μόλις περάσαμε. Εκεί που κάνετε η κούρμπα. Και ξαφνικά σου έχεις ένα υπέροχο μπλε, το γαλάζιο του Αιγαίου. Η παραλία της Αγίας Άννας είναι μεγαλύτερη σε ολόκληρη την Εύβοια. Είναι γύρω στα 9 χιλιόμετρα. Είναι μια οργανωμένη παραλία σε πάρα πολλά σημεία. Είναι ένα πολύ ωραίο μέρος για χαλάρωση, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και πολύ ήσυχο, γιατί έχει και το βράδυ κάποια μπαράκια που μπορείτε να έρθετε να πιείτε, να φάτε, να κάνετε ωραία πραγματάκια. Περνάνε πάρα πολύ όμορφα εδώ πέρα. Ενώ έχει και νοικιαζόμενα δωμάτια, οπότε για ένα διήμερο, τριήμερο, ίσως και παραπάνω για μερικούς, είναι ό,τι πρέπει. Είχα σκοπό να πιω καφέ στη λίμνη. Πώς να πιω εδώ? Σε μια εκδρομή δεν πάνε τα πάντα όπως τα έχεις υπολογίσει, οπότε καλό θα είναι να διατηρούμε την ψυχραιμία μας στα μικρά και μεγάλα στραβά. Το παίζω cool. Αν και δεν νομίζω ότι είμαι. Και αυτό για το εξής. Το θέμα είναι ότι κάτσα να πιω ένα καφεδάκι να ηρεμήσω για να συνεχίσω και έγινε αυτό. Το είναι αυτό, πήγαινε με αυτό. Τι λέει πάνω? Λέει GoPro. Έχω 5 εκατομμύρια τέτοιους στο σπίτι και δεν έχω ούτε ένα μαζί μου. Και βρήκα να σπάσει εδώ. Και μετά σου λένε παρά θετικά, λέει, τα κινέζικα δεν αντέχουνε.
Τέλος πάντων, εγώ τη βόλτα μου θα την κάνω. Αυτό. Άφησα πίσω μου την παραλία Αγίας Άννας προβληματισμένος για το αν θα συνεχίσω τη βόλτα μου βορειότερα ή αν θα επιστρέψω στη Χαλκίδα. Παρά τη βροχή που πλησίαζε, επέλεξα μια ωρινή διαδρομή μέσα στο δάσος για να φτάσω στους καταράκτες του Δρυμώνα. Κάτι που είχα προσπαθήσει πέρσι χωρίς επιτυχία. Εκεί που οδηγούσαμε στο δάσος και λέω κάτσε. Ωραία διαδρομή. Ο καιρός μπορεί και να βρέξει, αλλά κάτι χάνω. Πόσες φορές έχουμε σταματήσει για να πάρουμε τη μυρωδιά του δάσους. Και αυτή την ωραία ησυχία. Αυτό. Ο δρόμος είναι άνετος και δεν χρειάστηκε πάνω από μισή ώρα για να φτάσω στο σημείο που βρίσκονται οι καταράκτες. Η σήμανση όμως ήταν ανεπαρκής και θα πρέπει να περάσετε μέσα από μικρά χωριά. Δυσκολεύτηκα λίγο να το βρω, αλλά τελικά τα κατάφερα. Σιγά με δεν έτρωγα βροχή. Ιούλιος είναι κάπου. Αυτό πρέπει να είναι το πάνω μέρος. Πού σας έφερα πάλι. Ήλπιζε να έχει καλύτερη μέρα, προφανώς δεν έχει. Για κάποιο λόγο ο Ιούλιος φέτος το έχει δει Νοέμβρη, δεν ξέρω τι παίζει, αλλά ρίξτε μια ματιά. Έχω δει και φωτογραφίες στο ίντερνετ, κάποιοι μπαίνουν ακόμα και μέσα στο νερό με μαγιό. Δεν ξέρω αν είναι βαθιά ρίχα, δεν φαίνεται να είναι και πολύ βαθιά εδώ πέρα, ναι. Το πιθανότερο αν προσπαθήσω να περάσω απέναντι είναι να πέσω μέσα, Το πιάσω. Μία το μοναστήρι του Προυσού, μία αυτό. Κάποια στιγμή θα σταματήσει αυτό το περπάτημα, έτσι. Η ώρα είχε περάσει και είχε ήδη αρχίσει να σκοτεινιάζει. Με τη βροχή να δυναμώνει, πήρα το δρόμο της επιστροφής για τη Χαλκίδα, ακολουθώντας το δρόμο μέσα στο Πευκοδάσος. Λίγο μετά το χωριό του Δρυμώνα, συνάντησα στο δρόμο μου τη Μονή Οσίου Δαβίδ, στην οποία υπάρχουν κτίρια εξαιρετικής αρχιτεκτονικής. Ιερά Μονή Οσίου Δαβίδ. Αφού φτάσαμε μέχρι εδώ, ας έρθουμε κι εδώ. Η βροχή από ό,τι φαίνεται δεν πρόκειται να σταματήσει, οπότε νομίζω ότι ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε πίσω, άλλωστε κοντεύει και 8. Όλο αυτό σήμερα είναι μια απόδειξη πως για να περάσεις καλά σε μια εκδρομή δεν χρειάζεται πολλές φορές ούτε να το οργανώσεις, αλλά ούτε και πολλά χρήματα. Ένα τεπόζιτο βενζίνη μόνο.